I love cheese. We all love cheese. And Greece is literally a paradise with an ancient tradition in dairy farming and cheese making. Given the country's mountainous terrain, local milk production is largely focused on sheep and goat milk, preserving flavors and methods that have been developed over centuries. Let's explore the vast tradition of certified Greek dairy products and discover some of the most exciting cheeses. Η Λίμνος είναι ένας κρυμμένος παράδεισος στο Αιγαίο. Ιδανικός προορισμός για όσους αναζητούν φυσική ομορφιά, ιστορία αλλά και αυθεντική ελληνική γαστρονομία. Στην Ατσική, ένα κεφαλοχώρι που βρίσκεται στο κέντρο της Λίμνου, αξίζει να επισκεφτούμε την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου με το εντυπωσιακό καμπαναριό, το μεγαλύτερο του νησιού. Στον κάμπο της Ατσικής παράγεται εδώ και αιώνες ο αγροτικός πλούτος του νησιού, ενώ στην έφορη πεδιάδα της βόσκουν τα αιγοπρόβατα της Λίμνου, που με το γάλα τους φτιάχνεται ένα από τα πιο διάσημα ελληνικά τυριά, το λευκό και πικάντικο καλαθάκι Λίμνου. Το τυρί αυτό οφείλει το όνομα, το σχήμα και την ανάγλυφη όψη του στα παραδοσιακά πλεκτά κυλινδρικά καλαθάκια, από λιγαριά ή βούρλο, στα οποία στραγγίζεται. Τρώγεται ομό, αλλά χρησιμοποιείται και σε πληθώρα συνταγών όπως λαδερά, πίτες και σαλάτες ζυμαρικών, αναδεικνύοντάς τα με την υπέροχη γεύση του. Μαρία, είσαι από εδώ αν δεν κάνω λάθος. Σωστά, από εδώ είμαι, σεφ. Έχεις μεγαλώσει? Έχω μεγαλώσει εδώ. Οπότε, όταν σου λένε για τη Λίμνο, ποιο είναι το πρώτο φαγητό που σου έρχεται στο μυαλό, το πιο χαρακτηριστικό? Θα σας πω το πιο χαρακτηριστικό προϊόν που είναι το τυρί, σίγουρα. Και πάνω στο τυρί, το τοπικό τυρί μας είναι το καλαθάκι. Είναι πάρα πολλά τα φαγητά που φτιάχνουμε, στα οποία χρησιμοποιούμε καλαθάκι, το οποίο είναι η τοπική φέτα και φυσικά είναι τυρί πόπ, έτσι. Από τι φτιάχνετε, από τι γάλα? Από αιγοπρόβιο γάλα. Σήμερα θα φτιάξουμε κατημέρια που είναι παραδοσιακές τηγανόπιτες που φτιάχνουμε εδώ στο νησί και στις οποίες σερβίρουμε με καλαθάκι και μέλι λίμνου. Πάμε να ξεκινήσουμε και θα σου κάνω κάποιες ερωτήσεις. Έχουμε καλαθάκι φυσικά, έχουμε αλεύρι λιμνιό και λίγο λευκό για να μας βοηθήσει το άνοιγμα, εδώ εμείς τα έχουμε ενώσει, αυγά, μελίχλωρο τριμμένο που είναι το άλλο παραδοσιακό τυρί που έχουμε στο νησί, αλατάκι, λάδι και γάλα και το μέλι είναι θυμαρίσιο ντόπιο και είναι μετά για το σερβίρισμα. Ωραία, και εδώ? Είναι το νησεστέ που είναι για το άνοιγμα, γιατί θα ανοίξουμε τα φύλλα. Ωραία. Ξεκινάμε. Έχουμε το αλεύρι μας, κάνουμε μια λακκουβίτσα εδώ στη μέση, βάζουμε το αυγό. Θα προσθέσουμε και λίγο λαδάκι, πολύ λίγο ίσα ίσα στην άκρη. Αφού το ζυμάρι είναι σχεδόν έτοιμο, έχει αρχίσει να ομογενοποιείται, το σκεπάζουμε με μεράνι, δεν χρειάζεται ψυγείο και το αφήνουμε μισή ώριτσα να ξεκουραστεί. Ωραία. Λοιπόν, Μαρία, το ζυμάρι μας έχει ξεκουραστεί μισή ώρα, 40 λεπτά. Σωστά. Και πάμε να ανοίξουμε τα φύλλα. Σωστά. Θα ρίξουμε τώρα το λάδι μέσα και το τυράκι. Με ένα κουταλάκι, με ένα πινέλο, ό,τι έχουμε. Λοιπόν, ρίχνουμε και τυράκι με λίχλωρο. Το τυλίγουμε. Ορίστε. Το μαζεύουμε. Αυτό είναι το βγάζουμε. Κόβουμε στη μέση. Όπως είναι τώρα μέσα τα φύλλα, ναι, όλα. Το βάζουμε προς τα μέσα. Επειδή έχουμε βάλει και το λάδι, το πιτάκι αυτό τώρα, όταν θα το ανοίξουμε και θα τηγανιστεί, θα έχει και μέσα στρώσεις. Πώς συνεχίζουμε? Έχουμε λάδι, τη βλέπουμε την ποσότητα. Θέλει λαδάκι δηλαδή. Θέλει λάδι αρκετό. Συνολικός χρόνος ψησίματος ούτε 30 δευτερόλεπτα. Ούτε 30 νομίζω, δευτερόλεπτα, ούτε. ναι. Πώς σερβίρουμε? Βάζουμε από πάνω μέλι.
Βάζουμε και καλαθάκι. Το σπάμε και από πάνω για να πάει παντού. Και σερβίρουμε. Φοβερό. Και το πικάντικο θα του πήγαινε, εγώ θα πω. Μ' αρέσουν εμένα τα πικάντικο. Και από γεύση. Και από δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαρία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στη Λακωνία, στο νότιο άκρο της Πελοποννήσου, έναν τόπο πλούσιο σε ιστορία και ομορφιά. Από τη θρυλική Σπάρτη, γενέτειρα του Λεωνίδα, μέχρι την καστροπολιτεία της Μονεμβασιάς και από το γραφικό Γήθιο μέχρι τον καθηλωτικό Μιστρά, κάθε γωνιά της Λακωνίας έχει τη δική της ταυτότητα. Επισκεπτόμαστε την Πλήτρα, ένα μικρό παραθαλάσσιο χωριό για ήσυχες διακοπές, όπου εξερευνούμε τη βυθισμένη αρχαία πόλη του Ασοπού, με τα ερείπια της ορατά μέσα στη θάλασσα και κατά μήκος της ακτής. Η περιοχή φημίζεται για τα αυθεντικά τοπικά της προϊόντα, φτιαγμένα με την λακωνική αλλά και τη μεσηνιακή παράδοση. Εμείς σήμερα θα δοκιμάσουμε τη σφέλα, το ντόπιο ημίσκληρο τυρί που διατηρείται και οριμάζει μέσα στην άλμη για τουλάχιστον 3 μήνες. Κωνσταντίνα, ποια είναι η διαφορά της σφέλας από τη φέτα? Αρχικά πρόκειται για ένα τυρί αναθέρμανσης, το οποίο δεν το έχει αυτό η φέτα και του προσδίδει μια σπιρτάδα, μια ένταση στη γεύση. Δεν αλλοιώνεται κατά τη διάρκεια του μαγειρέματος, μένει ατόφιο. Οπότε, αν ζεστάνουμε ή τηγανίσουμε ένα κομμάτι σφέλας, δεν θα λιώσει. Είναι ιδανική για σαγανάκι. Μπορεί να μείνει ακράδανο το σχήμα. Ναι. Επίσης παράγεται μονάχα στη Λακωνία και στην Μεσσηνία. Είναι το pop τυρί μας. Εγωπρόβιο, ημίλευκο. Πικαντικό. Αρκετά. Από εκεί παίρνει και το όνομα το τυρί της φωτιάς. Όχι, το τυρί της φωτιάς το παίρνει από την αναθέρμανση που γίνεται. Μάλιστα. Και την ονομασία σφέλα που είναι η γνωστή από τη σφελίδα. Γιατί εδώ στην περιοχή σφέλα σημαίνει λωρίδα κομματιού. Οπότε, Θέλω τη γνώμη σου. Αμέ. Πώς σου φαίνεται? Όξινο και πικάντικο. Αρκετά. Έχει μια σπιρτάδα, ένα πιπεράτο. Μερακλίδικο θα λέγα εγώ. Για τσιμπουράκια και ουζάκια. Το κατάλληλο. Και Έντονο, δίνει ωραία έντονο. Είναι αυτό που θα δώσει και στο φαγητό την ένταση που χρειάζεται. Τι θα μαγειρέψεις? Κόκορα μπουρδουνιώτικο. Είναι η τοπική μας συνταγή. Είναι κοτόπουλο με ντομάτα, κρασί, πατάτες στην προκειμένη και σφέλα στο τελείωμά του για την έξτρα γεύση. Και από μπαχάρια? Άκοπο πιπέρι, μπαχάρι, δάφνη και σκορδοκελάτι. Και σκορδοκελάτι. Ναι. Ωραία, ωραία. Πώς ξεκινάμε? Τοποθετούμε το τεμαχισμένο κοτόπουλο στο λάδι για να το σοτάρουμε. Δεν θέλουμε να τηγανιστεί, απλώς να αλλάξει το χρώμα, να κάνει τη θωράκιση. Είναι ένα πιάτο καθημερινό της περιοχής? Όχι. Παλιά το φτιάχνανε όταν ξεκινούσαν να χτίζουν το σπίτι τους. Ήταν το φαγητό που γινόταν για το καλό, για την καλή τύχη του σπιτονοικοκύρη. Τώρα το φτιάχνουμε συνήθως Κυριακές ή όταν έχουμε φίλους από μακριά για να δοκιμάσουν κάτι παραδοσιακό. Αφού έχει σοταριστεί το κοτόπουλο, το αφαιρούμε για να ακολουθήσουν οι πατάτες. Έχουν πάρει το χρυσό χρώμα που θέλουμε, οπότε ρίχνουμε τα κρεμμυδάκια μας, τα οποία τα έχουμε κόψει σε ροδέλες. Προσπαθούμε πλέον να μην ανακατεύουμε πολύ με την κουτάλα και μας λιώσουν οι πατάτες, οπότε απλά κάνουμε μία ανακαίνιση μέχρι να πάρει ένα καραμέλωμα το κρεμμύδι και να προσθέσουμε πάλι το κόκορα και τα υπόλοιπα υλικά. Σε ποιο σημείο θα βάλουμε τη σφέλα? Στο τέλος, ένα δεκάλεπτο πριν. Θα μπει μέσα στην κατσαρόλα? Ναι, κανονικά σε μεγάλα κυβάκια. Μάλιστα. Το κρεμμύδι έχει καραμελώσει, οπότε τοποθετούμε πάλι το κόκορα μαζί με τα υγρά που έχει βγάλει στο πιάτο μας. Βάζουμε τις ντομάτες, 2 μπαχάρια και σκόρδο. Τώρα ανάλογα τον κόκορα είναι και ο χρόνος βρασμού. Συνήθως 1,5 ώρα. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Σχεδόν έτοιμο. Σχεδόν έτοιμο, ναι. Έχουν απορροφηθεί όλα τα υγρά και είναι η στιγμή που ρίχνουμε τη σφέλα.
Α, μπαίνει ποσότητα, γι' αυτό είπες να προσέξουμε και το αλάτι μας, Ναι, μπαίνει αρκετή. Είναι αυτό που δίνει όλη την οστιμιά πλέον. Την αφήνουμε για 1-2 λεπτάκια να καταφέρει να ενσωματωθεί με το υπόλοιπο φαγητό και μετά τρώμε. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Η σφέλα έχει αποκτήσει μια ελαστική μορφή. Τη σφέλα στην περιοχή την τρώτε ομή ή ψημένη? Τη τρώμε και ομή. Μας αρέσει, δηλαδή, με ένα τσίπουρο, με ένα κρασί, έτσι, ατόφια ή με ψωμί και παξιμάδι. Βέβαια, πολλοί τη βάζουν σε πίτες γιατί διατηρεί την αρχική της μορφή και τη νιώθεις, ειδικά σε χορτόπιτα. Έχει δάγκωμα. Ναι. Ναι. Και σε σαγανάκι γιατί διατηρείται στην αρχική του μορφή, δεν λιώνει. Κωνσταντίνα, την κρατάω τη συνταγή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.